παιδιά, είμαι ο Ρίκος και σήμερα παίζουμε Minecraft. Επιτέλους το αγόρασα και κατασκευάζω ένα στρατόπεδο. Θέλω να παίξω μια μάχη με τον φίλο μου που φυσικά θα τη βγάλουμε και αυτή ένα βίντεο. Εδώ πέρα έχω βάλει κάποια dispensers και θέλω να τεστάρω μάλλον αν είναι... Πετάει. Α, ναι, δεν τα πιάνει μάλλον. Θέλει έτσι. Σαν να δω που πήγανε. Εδώ και εδώ. Οπότε... θέλω να δω αν βάλω λάβα από μπροστά τι θα γίνει, γιατί παιδιά δεν κατάλαβα πριν πως... γιατί... οπότε... εδώ... check... βάζουμε τη λάβα και αν παιδιά πάει με φωτιά... τα βγάζει με φωτιά! Τα βγάζει ακόμα με το effect. Oh my god! Τέλειο. Λάβα παντού! Καταστροφή! Και... τι άλλο? Εδώ πέρα... βάζουμε ξανά bedrock και θα είναι το παρατηρητήριο. Θα έχουμε 5 ορόφους. Δύσκολο έτσι να έρθει. Και μετά παιδιά από αυτό το part, βασικά θα κάνουμε 3 part για αυτό εδώ πέρα το στρατόπεδο. Θα κάνουμε όσα part χρειάζεται για να φτιάξουμε μια δικιά μας πόλη. Είναι μια βλακεία γιατί ρίχνεται έτσι εδώ πέρα, βάζει λιγάκι bedrock, ψούος δεν είναι μαζί του, είναι πολύ πονηρός. Ρίχνεται εδώ, σπάει όλα τα dispensers και μετά εμείς καταστροφή. Οπότε, κλείσω από δεξιά και αριστερά με magma block. Θα το πω block της φωτιάς. Ορίστε, κλείσαμε πλάγια. Πάμε και να κλείσουμε και τα αριστερά. Οπα. Γιατί είπε. Γιατί μου ανοίγει όλη την ώρα. Οπα. Ορίστε, κάνω και από την αριστερή και από την δεξιά πλευρά. Οπότε τώρα λίγο δύσκολο μου φαίνεται να τα σπάσει. Να τις πένσας. Τώρα bedrock. Πρέπει να έχουμε μια πόρτα. Θα το πω παιδιά, πρέπει να έχουμε μια πόρτα, γιατί θα είναι άδικο μετά. Δεν γίνεται να είμαστε κλειστοί μέσα, πρέπει να βγαίνουμε κάπως. Οπότε, εγώ παιδιά, μιας και είμαι ο θεός της πονηριάς, θα κάνω μια πονηριά. Η πονηριά μου είναι η εξής. Θα έχετε δει κάποια shorts με διάφορα κρυφά σπίτια. Αυτό θα κάνω κι εγώ. Αντί για κρυφά σπίτια, κρυφές πόρτες. Περιορέξεις κολοκυθόπιτα. Ωραία. Βάζουμε και τα... Ξαφνικά τι να πώς λέγονται αυτά. Ναι. Τις πλακέτες θα πούμε εμείς. Και αρχίζουμε. Μπουκώνουμε μέσα. Άρρος. Α, είναι 2 μόνο. Πάμε εδώ. Θα πάρουμε με το πιο δυνατό effect απ' όλα. Ποιο είναι αυτό? Βραδίτιδα.
για μείον 60 ταχύτητα. Αυτά κάνουν πολύ ζημιά, άρα είμαστε τυχεροί που τα ξέρουμε αυτά. Ας πούμε Polaros. Βάζουμε και τα κόκκινα, βάζουμε τα μπλε, βάζουμε και τα μοβ, ξανά μπλε, βάζουμε και τα κεραμιδί θα πω εγώ, γιατί κεραμιδί τι να είναι, με τα κίτρινα, βάζουμε και καμιά τρίνα, έτσι τυχαία, άμα του πέσει τρίνα, καλή τύχη. Δούμε τώρα, το είπα. Και πέταξε με effect κιόλας έτσι. Ποιο effect πέταξε? Βραδίτιδα Eve. Βραδίτιδα Eve. Πρώτη φορά το βλέπω αυτό το effect. So, βάζουμε εδώ 64 στο καθένα. Βάζουμε και εδώ. Αυτό έχει. Αυτό έχει. Αυτό δεν έχει. Δεν έλεξε αυτό. Αυτό όχι. Αυτό όχι. Αυτό ναι. Αυτό όχι. Αυτό. Έχουμε ακόμα λίγα. Θέλω να δω πόσο ωραία ήταν η... Να δω πώς πέταξε. Οπότε όπου και να έρθει σίγουρα θα το πετύχει. Θα έρθει έτσι. Ζαλίζομαι. Και πέφτει κάτω. Οπότε αυτό σκεφτόμαστε εμείς τώρα. Αν είναι περίπου τόσο ψηλό τράγωνο, θα το πω σφουγγαράκι. Θα βάλουμε και άγκυρα επανεγέννησης. Αυτό δεν το έχω ξαναδεί. Το κάνω έτσι διακοσμητικό. Ξέρω πως μπορεί να μου τα σκάσει στη μούρη. Μπαμ! Μπορεί να βάλει μέσα, ξέρω, φώτα τα λέω εγώ, τα glowstones και να μου κάνει ένα μπαμ. Αλλά έχω bedrock, οπότε ό,τι και να κάνει δεν θα το πετύχει. Έτσι μπορεί να τα ανοίξει όμως, οπότε δεν το ρισκάρουμε ποτέ. Θα πάρω και ένα άλλο όμορφο μπλοκ, το κάνουμε όλο το nether να είναι. Μ' αρέσει το nether. Τα χρώματα που έχει. Όχι στο κόκκινο γενικά. Θα πάρουμε και λίγα έτσι εδώ πέρα. Κρυσταλλούς. Και λίγο συνδιανό. Σαν να μου μοιάζει αυτό πραγματικά. Έχουμε και κόκκινη. Καλύψω φυσικά με bedrock. Δεν έχουμε bedrock. Δεν μας άλλες καλά παιχνίδι. Θα έχουμε bedrock. Πού είναι το bedrock τώρα? Χάσαμε το bedrock. Να το. Τρελάθηκα. Ορίστε. Έτσι. Δεν μένει. Ωραία. Ερχόμαστε από εδώ. Σπάμε. Κάνουμε. Και εκεί έχουμε μπλε κόκκινο. Εδώ θα είναι κόκκινο μπλε. Κάτι θα συνεχίσει για όλες τις γωνίες. Ορίστε. Ωραία φαίνεται. Γιατί όχι. Είναι και άσχημο. Κάνω και αυτό εδώ πέρα. Θα κάνω το όνομά μου. Με μοβ. Σε όποιον από εσάς αρέσει το χρώμα μοβ, να κάνει like και subscribe. Σπάμε. Θα κάνω το ελληνικό ρο, γιατί το αγγλικό θέλει πολύ χώρο. Οπότε
Και αν δεν μου χωρέσει, ελπίζω, βάλω bedrock γύρω γύρω. Ή μπορεί και το κόκκινο άμμο λέω. Καταπληκτικό είναι αυτό. Θα βγει τέλειο. Και από πίσω θα βάλω φυσικά bedrock και να το σπάσει. Πάλι έτσι. Όπα, γιατί κάνω τώρα έτσι. Όπα. Πέρα bedrock. Και από πίσω για να το δείξω ότι υπάρχει bedrock. Και φυσικά δεύτερο στίχος από πίσω bedrock. Να μην μπει μέσα από κάπου. Σκέφτομαι παιδιά τώρα Ερίκο. Αν μου χωρέσει πώς θα το γράψουμε. Αν δεν μου χωρέσει πώς θα το γράψουμε. Αυτό σκέφτομαι τώρα και λέω. Το όνομά μου. Ορίστε. Τώρα και να σπάς. Δεν μπαίνει. Αν δεν μπορεί να μπει εδώ. Θα ασφαλίσω. Θα τα βάλω και εδώ πέρα γιατί το φοβάμαι, είναι πολύ επικίνδυνος. Μπορεί να μην έχει τόσο καλό στο τοπίο, αλλά σίγουρα κάπως θα μπορέσει να μπει. Δεν τα ξέρει όλα. Κάνουμε δεύτερο ρο τώρα. Το δεύτερο ρο είναι ίδιο με το άλλο. Δεν θέλω κάτι παραπάνω. Φαντάζεσαι να μου χωρέσει μόνο R. Ας καταλαβαίνει πως είναι το δικό μου στο τόπεδο. Σας είπα ότι το βίντεο θα χωρίσει σε 3 part. Γιατί δεν προλαβαίνουμε σε ένα ολόκληρο part να το τελειώσουμε. Ήδη. Μισό να πάμε λίγο μακριά να το δούμε. Πάει όλο το όνομα. Eric θα πάει μόνο, δεν χωράει. Φαίνεται τέλεια. Και λίγα... Συγγνώμη παιδιά. Βάζουμε και λίγα glowstones. Έτσι για την ομορφιά. Θα το κάνω nether. Θα είναι λίγο έτσι. Είτε είναι έτσι. Μέχρι εδώ θα είναι. Όχι πιο πέρα. Και θα έχει 2 ρόφους. Το αποφάσισα τελικά. 2 ρόφους. Αυτός και άλλος ένας. Όχι 3. Σου κάνω πιο πολύ. Τους όροφους θα κόβετε εδώ. Στον πάνω θα έχουμε πανοπλίες, σπαθιά, τόξα, άλογα. Και στον τρίτο θα έχω το παρατηρητήριό μου. Είναι όλο από γυαλί. Στον τρίτο θα σκεφτώ τι θα κάνουμε. Στον τρίτο όροφο μπορεί να κάνω ένα απλό σπιτάκι, έτσι, μια φάρμα για να ζήσω, ένα μπάνιο, καταλάβατε γιατί, μια κουζίνα, ένα σαλονάκι, αυτό. Ωραία, ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο, μην ξεχάσετε να κάνετε like και subscribe και ραντεβού σε επόμενο part.